κάποτε ήταν από τους πιο αγαπημένους ηθοποιούς της Ελλάδας. Είχαν χρήματα, δόξα και φίλους που τους θαύμαζαν. Πίσω από τα χαμόγελα και τις επιτυχίες, το ποτό άρχισε σιγά-σιγά να καταστρέφει τη ζωή τους. Καριέρες κατέρευσαν, περιουσίες χάθηκαν και άνθρωποι που κάποτε βρίσκονταν δίπλα τους απομακρύνθηκαν. Σήμερα θα θυμηθούμε 10 Έλληνες ηθοποιούς που πλήρωσαν βαρύ τίμημα για τις καταχρήσεις τους και είδαν τη ζωή τους να αλλάζει δραματικά. 1. Σωτήρης Μουστάκας. Ο Σωτήρης Μουστάκας υπήρξε ένας από τους πιο αγαπητούς κωμικούς ηθοποιούς που γνώρισε ποτέ ο ελληνικός κινηματογράφος. Με το μοναδικό του ταλέντο και την εκρηκτική του παρουσία, κατάφερε να χαρίσει αμέτρητες στιγμές γέλιου στο κοινό και να χτίσει μια σπουδαία καριέρα που κράτησε δεκαετίες. Για πολλούς αποτελούσε έναν άνθρωπο γεμάτο ζωντάνια και αισιοδοξία. Ωστόσο, πίσω από τα φώτα της δημοσιότητας, η πραγματικότητα ήταν πολύ διαφορετική. Η τουρκική εισβολή στην Κύπρο το 1974 άφησε βαθιά τραύματα στην ψυχή του. Ο ίδιος δεν κατάφερε ποτέ να ξεπεράσει πλήρως τις μνήμες εκείνης της περίοδου. Σύμφωνα με ανθρώπους που το γνώριζαν καλά, η ψυχολογική πίεση και οι εσωτερικές πληγές τον οδήγησαν αρκετές φορές στην υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ. Το ποτό έγινε ένας τρόπος διαφυγής από τις δύσκολες σκέψεις και τις αναμνήσεις που τον βασάνιζαν. Με το πέρασμα των χρόνων, οι καταχρήσεις άρχισαν να επηρεάζουν τη ζωή του. Υπήρχαν περίοδοι κατά τις οποίες αντιμετώπισε προβλήματα στις επαγγελματικές του συνεργασίες. Ενώ αρκετοί φίλοι και γνωστοί παρατηρούσαν ότι ο άλλοτε γεμάτος ενέργεια ηθοποιός απομονωνόταν όλο και περισσότερο. Παρά τις επιτυχίες του, βρέθηκε αντιμέτωπος με οικονομικές δυσκολίες και προσωπικές απογοητεύσεις που τον βάραιναν ψυχολογικά. Η σύζυγός του Αλίκη στάθηκε δίπλα του μέχρι το τέλος και αποτέλεσε το μεγαλύτερο στήριγμά του. Παρά τα προβλήματα και τις δύσκολες στιγμές, ο Σωτήρης Μουστάκας παρέμεινε ένας άνθρωπος που αγαπήθηκε βαθιά από το κοινό. Όταν έφυγε από τη ζωή το 2007, η Ελλάδα αποχαιρέτησε έναν σπουδαίο καλλιτέχνη, του οποίου το γέλιο έκρυβε πολλές φορές μια βαθιά προσωπική θλίψη. 2. Ανδρέας Μπάρκουλης. Ο Ανδρέας Μπάρκουλης ήταν ένας από τους μεγαλύτερους ζεν πρεμιέ του ελληνικού κινηματογράφου. Στη δεκαετία του 1960, το όνομά του βρισκόταν παντού. Οι θαυμάστριες τον λάτρευαν, οι παραγωγοί τον διεκδικούσαν και οι οικονομικές απολαβές του ήταν τεράστιες για τα δεδομένα της εποχής. Το χαρακτηριστικό του χαμόγελο και η ακαταμάχητη γοητεία του τον είχαν μετατρέψει σε πραγματικό είδωλο. Όμως, η μεγάλη επιτυχία συνοδεύτηκε και από έναν τρόπο ζωής γεμάτο υπερβολές. Οι νυχτερινές έξοδοι, τα ατελείωτα γλέντια και η υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ έγιναν για χρόνια μέρος της καθημερινότητάς του. Ο ίδιος απολάμβανε την κοσμική ζωή και δεν έκρυβε ποτέ ότι αγαπούσε τη διασκέδαση. Ωστόσο, με το πέρασμα των χρόνων, αυτή η ζωή άρχισε να αφήνει το αποτύπωμά της. Οι επαγγελματικές προτάσεις μειώθηκαν, ενώ οι οικονομικές του υποθέσεις δεν διαχειρίστηκαν πάντα σωστά. Τα χρήματα που κάποτε έμοιαζαν ατελείωτα άρχισαν να εξαφανίζονται. Παράλληλα, αρκετές φιλίες χάθηκαν, είτε λόγω παρεξηγήσεων, είτε επειδή πολλοί άνθρωποι απομακρύνθηκαν όταν έπαψε να βρίσκεται στο απόγειο της δόξας του. Ο ίδιος βρέθηκε πολλές φορές αντιμέτωπος με οικονομικά προβλήματα, ενώ τα τελευταία χρόνια της ζωής του τα πέρασε αντιμετωπίζοντας σοβαρά προβλήματα υγείας και μεγάλες δυσκολίες. Η σύζυγός του, Μαρία, στάθηκε στο πλευρό του σε μια περίοδο όπου ελάχιστοι παρέμεναν κοντά του. Από τα πολυτελή πάρτι και την τεράστια δημοτικότητα, ο Ανδρέας Μπάρκουλης έφτασε να δίνει έναν καθημερινό αγώνα για την επιβίωση. Όταν έφυγε από τη ζωή το 2016, πολλοί θυμήθηκαν όχι μόνο τον γοητευτικό πρωταγωνιστή που σημάδεψε μια ολόκληρη εποχή, αλλά και έναν άνθρωπο που πλήρωσε ακριβά τις υπερβολές της ζωής του. 3. Λάμπρος Κωνσταντάρας. Ο Λάμπρος Κωνσταντάρας υπήρξε ένας από τους πιο χαρισματικούς και αγαπημένους ηθοποιούς στην ιστορία του ελληνικού κινηματογράφου. Με την επιβλητική παρουσία, το αξεπέραστο χιούμορ και τις αξέχαστες ερμηνείες του, κατάφερε να γίνει ένας από τους πιο ακριβοπληρωμένους και δημοφιλείς πρωταγωνιστές της εποχής του. Ζούσε μια ζωή γεμάτη επιτυχίες, χρήματα και θαυμασμό, ενώ η κοσμική ζωή και οι παρέες των καλλιτεχνών αποτελούσαν αναπόσπαστο μέρος της καθημερινότητάς του. Ο Κωνσταντάρας ήταν γνωστός για την αγάπη του στις νυχτερινές εξόδους και στα μεγάλα γλέντια. Το ποτό συνόδευε συχνά τις βραδιές του, καθώς απολάμβανε την παρέα φίλων και συναδέλφων μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες.
Αν και παρέμεινε επαγγελματίας και δεν άφησε ποτέ τις καταχρήσεις να καταστρέψουν ολοκληρωτικά την καριέρα του, υπήρξαν περίοδοι όπου η υπερβολική ζωή επηρέασε τις προσωπικές του σχέσεις και την υγεία του. Με την πάροδο των χρόνων, αρκετοί από τους ανθρώπους που τον περιέβαλαν στα χρόνια της μεγάλης δόξας απομακρύνθηκαν. Η εποχή του ελληνικού κινηματογράφου είχε αλλάξει και ο άλλοτε περιζήτητος πρωταγωνιστής βρέθηκε να αντιμετωπίζει τη μοναξιά και τα προβλήματα που φέρνει η ηλικία. Παρότι δεν γνώρισε την οικονομική καταστροφή που έζησαν άλλοι συνάδελφοί του, ένιωσε την πικρία της εγκατάλειψης από ανθρώπους που κάποτε βρίσκονταν συνεχώς στο πλευρό του. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του τα πέρασε πιο ήρεμα, μακριά από τα φώτα και τις υπερβολές. Όταν πέθανε το 1985, η Ελλάδα έχασε έναν σπουδαίο ηθοποιό που είχε χαρίσει αμέτρητες στιγμές γέλιου. Πίσω όμως από τον αυστηρό και γεμάτο αυτοπεποίθηση χαρακτήρα που υποδιόταν στην οθόνη, υπήρχε ένας άνθρωπος που γνώρισε από κοντά τη μοναξιά και την απογοήτευση που συχνά συνοδεύουν τη δόξα. Σέσαρ Στάθης Ψάλτης. Ο Στάθης Ψάλτης ήταν ένας από τους πιο αναγνωρίσιμους και αγαπημένους ηθοποιούς της δεκαετίας του 1980. Με τις αμέτρητες επιτυχίες του στον κινηματογράφο και στο θέατρο, κατάφερε να γίνει ένα από τα μεγαλύτερα ονόματα της ελληνικής κωμωδίας. Οι ταινίες του σημείωναν τεράστια επιτυχία, τα θέατρα γέμιζαν και τα οικονομικά του βρίσκονταν στο καλύτερο σημείο. Εκείνη την εποχή, λίγοι μπορούσαν να φανταστούν ότι η λάμψη αυτή δεν θα κρατούσε για πάντα. Η απότομη αλλαγή στην ελληνική κινηματογραφική βιομηχανία και η πτώση της βιντεοκασέτας επηρέασαν σημαντικά την καριέρα του. Παράλληλα, ο ίδιος συνέχισε να ζει έντονα, με ξενύχτια και συχνές εξόδους, ενώ το αλκοόλ αποτελούσε συχνά μέρος της καθημερινότητάς του. Άνθρωποι από το περιβάλλον του έχουν αναφέρει ότι υπήρξαν περίοδοι κατά τις οποίες οι υπερβολές και οι προσωπικές δυσκολίες επηρέασαν την ψυχολογία του. Καθώς τα χρόνια περνούσαν, οι προτάσεις μειώνονταν και η οικονομική άνεση που απολάμβανε κάποτε άρχισε να περιορίζεται. Ορισμένες φιλίες χάθηκαν και αρκετοί από εκείνους που τον περιστήχιζαν στα χρόνια της μεγάλης επιτυχίας εξαφανίστηκαν. Παρά τις δυσκολίες, ο Στάθης Ψάλτης δεν εγκατέλειψε ποτέ το θέατρο, το οποίο θεωρούσε τη μεγάλη του αγάπη. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του τα πέρασε δίνοντας μάχη με σοβαρά προβλήματα υγείας. Δίπλα του παρέμειναν λίγοι άνθρωποι, ενώ πολλοί από τους παλιούς φίλους και συνεργάτες είχαν χαθεί με το πέρασμα του χρόνου. Όταν έφυγε από τη ζωή το 2017, το κοινό θυμήθηκε τον άνθρωπο που χάρισε γέλιο σε μια ολόκληρη γενιά, αλλά και έναν καλλιτέχνη που γνώρισε τη σκληρή πλευρά της δημοσιότητας και κατάλαβε πόσο εύκολα η επιτυχία μπορεί να μετατραπεί σε μοναξιά. Νίκος Ρίζος. Ο Νίκος Ρίζος ήταν ένας από τους πιο αγαπητούς ηθοποιούς του παλιού ελληνικού κινηματογράφου. Παρά το μικρό του ανάστημα, διέθετε τεράστιο ταλέντο και μια ξεχωριστή σκηνική παρουσία που τον έκανε να ξεχωρίζει σε κάθε ταινία. Για δεκαετίες πρωταγωνίστησε σε αμέτρητες επιτυχίες, απέκτησε οικονομική άνεση και συναναστρεφόταν με τα μεγαλύτερα ονόματα της εποχής. Οι παρέες, τα ξενύχτια και η κοσμική ζωή αποτελούσαν μέρος της καθημερινότητάς του, ιδιαίτερα στα χρόνια της μεγάλης ακμής του ελληνικού κινηματογράφου. Όπως πολλοί καλλιτέχνες της γενιάς του, ο Νίκος Ρίζος αγαπούσε τα γλέντια και το ποτό, συνόδευε συχνά τις νυχτερινές εξόδους του. Ωστόσο, όσο περνούσαν τα χρόνια και η χρυσή εποχή του κινηματογράφου έφτανε στο τέλος της, η πραγματικότητα άλλαξε. Οι επαγγελματικές προτάσεις άρχισαν να λιγοστεύουν και αρκετοί άνθρωποι που κάποτε βρίσκονταν συνεχώς δίπλα του απομακρύνθηκαν. Ο ίδιος είχε παραδεχτεί ότι η μοναξιά και η απογοήτευση ήταν δύσκολοι αντίπαλοι. Τα οικονομικά του δεν παρέμειναν για πάντα όπως τα χρόνια της δόξας. Η ζωή έγινε πιο δύσκολη και πολλές από τις φιλίες που είχε δημιουργήσει στο χώρο αποδείχθηκαν προσωρινές. Παρά τις δυσκολίες, συνέχισε να εργάζεται όσο μπορούσε, διατηρώντας πάντα την αξιοπρέπεια και την αγάπη του για το θέατρο. Στα τελευταία χρόνια της ζωής του, ο Νίκος Ρίζος προτιμούσε μια πιο ήσυχη καθημερινότητα, μακριά από τα φώτα και τις υπερβολές του παρελθόντος. Όταν πέθανε το 1999, το ελληνικό κοινό αποχαιρέτησε έναν ηθοποιό που είχε χαρίσει αμέτρητες στιγμές γέλιου, αλλά που γνώρισε και τη σκληρή πραγματικότητα της φθοράς, της απομάκρυνσης φίλων και της απώλειας της παλιάς λάμψης που κάποτε φαινόταν αιώνια. Γιώργος Κωνσταντίνου.
Ο Γιώργος Κωνσταντίνου υπήρξε ένας από τους πιο αγαπημένους πρωταγωνιστές της χρυσής εποχής του ελληνικού κινηματογράφου. Με το φυσικό του ταλέντο, το ξεχωριστό χιούμορ και τις αμέτρητες επιτυχίες του, έγινε ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα πρόσωπα της Φίνος Φιλμ. Η επιτυχία του έφερε χρήματα, αναγνώριση και μια ζωή γεμάτη κοινωνικές εκδηλώσεις, παρέες και ατελείωτες νύχτες διασκέδασης. Εκείνα τα χρόνια, οι ηθοποιοί ήταν περιζήτητοι και ο ίδιος απολάμβανε τη δημοτικότητα που λίγοι μπορούσαν να φανταστούν. Οι βραδινές έξοδοι και η αγάπη του για την καλή παρέα συνοδεύονταν συχνά από ποτό. Αν και ο Γιώργος Κωνσταντίνου δεν έφτασε ποτέ στα άκρα που γνώρισαν άλλοι συνάδελφοί του, υπήρξαν περίοδοι όπου η υπερβολική ζωή και οι απογοητεύσεις της επαγγελματικής πορείας επηρέασαν σημαντικά την ψυχολογία του. Με την παρακμή του παλιού ελληνικού κινηματογράφου, οι μεγάλες ευκαιρίες μειώθηκαν και ο ίδιος χρειάστηκε να προσαρμοστεί σε μια νέα πραγματικότητα. Η οικονομική άνεση που γνώρισε στα χρόνια της δόξας δεν παρέμεινε η ίδια, ενώ αρκετοί άνθρωποι που τον περιέβαλαν όταν βρισκόταν στην κορυφή χάθηκαν με το πέρασμα του χρόνου. Ο ίδιος έχει αναφερθεί πολλές φορές στη μοναξιά που συνοδεύει τους ανθρώπους της τέχνης όταν σβήσουν τα φώτα της δημοσιότητας. Πολλές φιλίες αποδείχθηκαν επιφανειακές και η καθημερινότητά του έγινε πιο ήσυχη και απομονωμένη. Παρά τις δυσκολίες, ο Γιώργος Κωνσταντίνου συνέχισε να εργάζεται και να παραμένει αγαπητός στο κοινό. Η ζωή του αποτελεί χαρακτηριστικό παράδειγμα του πόσο εύκολα η δόξα, τα χρήματα και οι παρέες μπορούν να αλλάξουν, αφήνοντας πίσω μόνο λίγους αληθινούς ανθρώπους και πολλές αναμνήσεις από μια εποχή που δεν θα επέστρεφε ποτέ. 7. Κώστας Βουτσάς. Ο Κώστας Βουτσάς ήταν ένας από τους πιο αγαπητούς και δημοφιλείς ηθοποιούς που ανέδειξε ποτέ ο ελληνικός κινηματογράφος. Με το χαρακτηριστικό του χαμόγελο, το αστήρευτο χιούμορ και την αστήρευτη ενέργειά του, έγινε πρωταγωνιστής σε δεκάδες επιτυχημένες ταινίες και θεατρικές παραστάσεις. Στα χρόνια της μεγάλης του δόξας, απολάμβανε την αναγνώριση, την οικονομική άνεση και τη συντροφιά πολλών φίλων και συναδέλφων. Η ζωή του ήταν γεμάτη έντονες στιγμές, βραδινές εξόδους και κοινωνικές συναναστροφές. Ο ίδιος δεν έκρυβε ποτέ ότι αγαπούσε τη διασκέδαση. Τα ξενύχτια και το ποτό ήταν συχνά μέρος της καθημερινότητάς του, ιδιαίτερα στις δεκαετίες όπου ο ελληνικός κινηματογράφος βρισκόταν στην ακμή του. Ωστόσο, με το πέρασμα των χρόνων, η εποχή εκείνη τελείωσε και πολλοί από τους ανθρώπους που τον περιέβαλαν στα χρόνια της επιτυχίας απομακρύνθηκαν. Οι συνθήκες στο χώρο άλλαξαν και η καριέρα του, όπως και εκείνη πολλών συναδέλφων του, πέρασε περιόδους δυσκολίας. Παρά τις οικονομικές επιτυχίες που γνώρισε, ο Κώστας Βουτσάς χρειάστηκε αρκετές φορές να εργαστεί ασταμάτητα για να διατηρήσει το επίπεδο ζωής του και να ξεπεράσει διάφορες οικονομικές πιέσεις. Ο ίδιος είχε αναγνωρίσει ότι ο χώρος της τέχνης κρύβει πολλές απογοητεύσεις και ότι αρκετές φιλίες χάνονται όταν σταματούν τα μεγάλα συμβόλαια και η δημοσιότητα. Παρόλα αυτά, δεν εγκατέλειψε ποτέ την αγάπη του για το θέατρο και συνέχισε να εργάζεται σχεδόν μέχρι το τέλος της ζωής του. Όταν έφυγε από τη ζωή το 2020, η Ελλάδα αποχαιρέτησε έναν άνθρωπο που σκόρπισε γέλιο σε πολλές γενιές, αλλά που γνώρισε και τη μοναξιά, τις δυσκολίες και τις πικρές αλήθειες που συχνά κρύβονται πίσω από τη λάμψη της επιτυχίας. 8. Διονύσης Παπαγιαννόπουλος. Ο Διονύσης Παπαγιαννόπουλος υπήρξε ένας από τους σημαντικότερους και πιο αγαπητούς ηθοποιούς του ελληνικού κινηματογράφου. Με το ξεχωριστό του ύφος και το αστήρευτο ταλέντο του, κατάφερε να χαρίσει αξέχαστες ερμηνείες που παραμένουν αγαπητές μέχρι και σήμερα. Αν και σπάνια πρωταγωνιστούσε, η παρουσία του ήταν αρκετή για να κλέβει την παράσταση. Στα χρόνια της μεγάλης του επιτυχίας απολάμβανε την αναγνώριση, τις καλές αμοιβές και τη συντροφιά πολλών ανθρώπων που ήθελαν να βρίσκονται κοντά του. Ο ίδιος ήταν γνωστός για την αγάπη του στις παρέες και στα νυχτερινά γλέντια. Το ποτό αποτελούσε συχνά μέρος της καθημερινότητάς του, ιδιαίτερα μετά τα γυρίσματα ή τις θεατρικές παραστάσεις. Ωστόσο, όσο περνούσαν τα χρόνια και η χρυσή εποχή του ελληνικού κινηματογράφου άρχισε να σβήνει, οι επαγγελματικές προτάσεις μειώθηκαν και η ζωή του έγινε πιο μοναχική. Πολλοί από εκείνους που βρίσκονταν διαρκώς γύρω του στα χρόνια της δόξας απομακρύνθηκαν. Παρότι είχε κερδίσει αρκετά χρήματα στην καριέρα του, δεν κατάφερε να διατηρήσει την οικονομική άνεση που γνώρισε κάποτε.
Η απογοήτευση από τις αλλαγές στον χώρο του θεάματος και η σταδιακή απομόνωση τον επηρέασαν βαθιά. Όσοι τον γνώριζαν μιλούσαν για έναν άνθρωπο ευαίσθητο, που συχνά έκρυβε τη στενοχώρια του πίσω από το χιούμορ και την ευγένειά του. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του τα πέρασε μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, χωρίς τη λάμψη που τον συνόδευε κάποτε. Όταν πέθανε το 1984, πολλοί συνειδητοποίησαν πόσο μεγάλος ήταν πραγματικά ο Διονύσης Παπαγιαννόπουλος. Πίσω όμως από τον αγαπημένο ηθοποιό υπήρχε ένας άνθρωπος που γνώρισε τη μοναξιά και είδε πολλές φιλίες να χάνονται μαζί με τη δόξα των παλιών χρόνων. Μίμης Φωτόπουλος. Ο Μίμης Φωτόπουλος ήταν ένας από τους πιο πολυτάλαντους ανθρώπους που πέρασαν ποτέ από τον ελληνικό κινηματογράφο και το θέατρο. Ηθοποιός, συγγραφέας, ζωγράφος και ποιητής, διέθετε μια σπάνια προσωπικότητα που τον έκανε να ξεχωρίζει. Στη διάρκεια της καριέρας του γνώρισε μεγάλη επιτυχία, οικονομική άνεση και την εκτίμηση του κοινού. Οι συνεργασίες του με κορυφαία ονόματα της εποχής και η αγάπη του κόσμου τον είχαν τοποθετήσει ανάμεσα στους σημαντικότερους καλλιτέχνες της γενιάς του. Όπως πολλοί άνθρωποι επί του θεάματος, ο Μίμης Φωτόπουλος αγαπούσε τις παρέες και τις νυχτερινές συζητήσεις που συχνά συνοδεύονταν από ποτό. Με τα χρόνια όμως, η ζωή του έγινε πιο δύσκολη. Η αλλαγή στον χώρο του κινηματογράφου και η απομάκρυνση από την πρώτη γραμμή της δημοσιότητας τον επηρέασαν βαθιά. Οι επαγγελματικές ευκαιρίες μειώθηκαν και αρκετοί άνθρωποι που άλλοτε τον περιτριγύριζαν εξαφανίστηκαν. Ο ίδιος βίωσε οικονομικές δυσκολίες και δεν έκρυβε την απογοήτευσή του για την αχαριστία που συχνά χαρακτηρίζει τον χώρο της τέχνης. Παρά τις επιτυχίες και τη μεγάλη του προσφορά, τα τελευταία χρόνια της ζωής του δεν είχαν καμία σχέση με τη χρυσή εποχή που είχε ζήσει. Οι αληθινοί φίλοι είχαν λιγοστέψει και η μοναξιά έγινε ένα γνώριμο συναίσθημα. Παρ' όλα αυτά, ο Μίμης Φωτόπουλος δεν σταμάτησε ποτέ να δημιουργεί. Συνέχισε να γράφει, να ζωγραφίζει και να εκφράζεται μέσα από την τέχνη του μέχρι το τέλος. Όταν έφυγε από τη ζωή το 1986, άφησε πίσω του ένα τεράστιο καλλιτεχνικό έργο. Η ιστορία του αποτελεί υπενθύμηση ότι η δόξα και οι παρέες δεν διαρκούν για πάντα, ενώ οι υπερβολές και η μοναξιά μπορούν να αφήσουν βαθιά σημάδια ακόμη και στους πιο αγαπημένους ανθρώπους της τέχνης. 10. Βασίλης Αυλωνίτης. Ο Βασίλης Αυλωνίτης υπήρξε μία από τις πιο χαρακτηριστικές μορφές της χρυσής εποχής του ελληνικού κινηματογράφου. Με το αστήρευτο χιούμορ του και την αυθεντική λαϊκή του παρουσία, κατάφερε να αγαπηθεί όσο λίγοι από το ελληνικό κοινό. Οι ταινίες του σημείωναν τεράστια επιτυχία. Τα θέατρα ήταν γεμάτα και τα οικονομικά του βρίσκονταν σε εξαιρετική κατάσταση. Για πολλά χρόνια ζούσε μέσα στην αποθέωση, έχοντας δίπλα του φίλους, συνεργάτες και ανθρώπους που απολάμβαναν την παρέα του. Ο Αυλωνίτης ήταν γνωστός για την αγάπη του στη διασκέδαση και στις παρέες. Τα γλέντια, τα ξενύχτια και το ποτό αποτελούσαν μέρος της καθημερινότητάς του, ιδιαίτερα στα χρόνια της μεγάλης ακμής του. Παρότι δεν άφησε ποτέ τις καταχρήσεις να καταστρέψουν ολοκληρωτικά την καριέρα του, η έντονη ζωή και οι υπερβολές άρχισαν να επηρεάζουν την υγεία και την προσωπική του ζωή. Όσο περνούσαν τα χρόνια, η εποχή του παλιού κινηματογράφου έφτανε στο τέλος της και οι ευκαιρίες λιγόστευαν. Πολλοί από τους ανθρώπους που βρίσκονταν κοντά του στα χρόνια της δόξας απομακρύνθηκαν. Η μοναξιά και η απογοήτευση από τις αλλαγές στον χώρο του θεάματος έγιναν αισθητές, ενώ οι οικονομικές απολαβές δεν ήταν πλέον οι ίδιες. Ο άλλοτε περιζήτητος πρωταγωνιστής έβλεπε τον κόσμο γύρω του να αλλάζει και αρκετές φιλίες να χάνονται μαζί με τη λάμψη της επιτυχίας. Όταν έφυγε από τη ζωή το 1970, η Ελλάδα έχασε έναν από τους μεγαλύτερους κωμικούς της. Παρότι εκατομμύρια άνθρωποι συνέχισαν να γελούν με τις ταινίες του, η ζωή του απέδειξε ότι η δόξα, τα χρήματα και οι φίλοι μπορούν να χαθούν πολύ πιο εύκολα από όσο φαντάζεται κανείς, ιδιαίτερα όταν οι υπερβολές γίνονται τρόπος ζωής.